Μπουκέτα που πέσανε. Μην κάνεις μαλακία. Μαλάκα, μπε. Μαλάκα! Γάμισα το να! Έλα, σταματήστε, ρε. Κοιτάξτε το φίλο σας, τρέχει να λυθώ. Αυτός ξεκίνησε. Αυτός ξεκίνησε, είναι εκεί πέρα που καθόμαστε και μας εγώ δεν κάνω τίποτα. Μας πέσανε μαγιές. Κοίτα και κάνουν σκιάρι. Κοίτα, βλέπεις ο φίλος, πάρε με βαράκι μετά τρέχα. Τρέχει να φύγει. Βλέπεις, όλος. Γαμάτος, τρέχει να φύγει. Έλα εδώ. Κόλλο μέσα εδώ. Μην ξαναρχίσεις πάλι. Κάτσε Σπύρο, κάτσε. Κοίτα εκεί. Έλα παιδιά πάμε φύγουμε. Ναι ρε κολλάστε εσείς φεύγετε να πούμε. Ωραία. Τι θα κερδίσει. Τι θα κερδίσει. Τίποτα δεν είναι κέρδης, όμως σκάσε αυτιά. Φτάνει. Πού σκάσε αυτιά και πάει και φεύγει. Εντάξει, κάμε το. Θα δείξω και εγώ τι έκανα. Έλα εδώ ρε. Όχι, έλα, πάμε. Δικιά μας δουλειά εδώ, Αμά είσαι άντρας μαλακά. Μαλακά, έχω βγάλει βίντεο. Ωραία, είσαι από έκδοση γιατί είσαι μαμά. Όχι, εντάξει, μην είσαι μαμά. Έπρεπε να είσαι ουδέτερη. Αυτοί οι δύο είναι από τα έκτο. Εγώ απλώς μου αρέσει να βγάζω βίντεο. Ωραία, ωραία, εσύ τι βάζεις. Εσύ το τι έχω φύγω. Τι θα κάνω να την πάω. Κοίτα εκεί ο φίλος είναι μαλάκι. Κοίτα. Θα πάω στον τάγκο, κοίτα. Κοίτα, βλέπεις. Τι σου κάνω, σου βάζω εγώ. Ας το διάλογο, σταματήστε. Εγώ δεν έκανα. Θέλω από εδώ. Αυτός μου ήρθε. Πάμε. Αλυταρία. Κάθε τρόπο, ναι. Μαγιά είναι να σημαίνει. Μαγιά είναι να σημαίνει. Είδατε.